Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε εδώ κοντά μας στο 16ο Διαδημοτικό Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Δήμου Αττικής. Έχουμε τη χαρά σήμερα να σας παρουσιάσουμε τη θεατρική παράσταση από το θεατρικό εργαστήρι του Δήμου μας, του Δήμου Μοσχάτου Ταύρου, εν δράση, το Ζαφύρι του Κασμίρ. Κοντά μας επίσης έχουμε τον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου. Θα ήθελα να μας πει δύο λόγια, ο κύριος Σάββας. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε αυτόν τον όμορφο χώρο. Ξεκινάει ξανά το Διαδημοτικό Φεστιβάλ μετά από ένα σταμάτημα που είχε λόγω των θλιβερών γεγονότων που γίνανε στη χώρα και εύχομαι να μην ξαναγίνουν. Σήμερα είναι το ενδράση, το δικό μας θεατρικό εργαστήρι. Θέλω να δώσω τα συγχαρητήρια στα παιδιά και σε όλη τη θεατρική ομάδα και σε όλους τους συντελεστές και περισσότερο στον κύριο Ναλίδο σκηνοθέτη. Να είστε όλοι καλά και καλή θέαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Σάβα. Μαζί μας επίσης έχουμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Μελίστα, καθώς επίσης και τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Βασίλη Γκρούμπα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι αύριο παρουσιάζουμε την ίδια παράσταση, το Ζαφύρι του Κασμίρ. 21 του μηνός θα έχουμε κοντά μας τη θεατρική ομάδα του Δήμου Αγίας Παρασκευής, που θα μας παρουσιάσει το έργο της Ελλήνας Ακρίτας, η Δίαιτα του Αστροναύτη. Και συνεχίζεται κανονικά την ερχόμενη εβδομάδα, όπου κλείνει στις 24 του μηνός το Διαδημοτικό Φεστιβάλ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Καλή σας θέαση. Δέκατο έκτο Διαδημοτικό Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Δήμων Αττικής. Συμμετέχουν οι Δήμοι Αγίας Παρασκευής, Αγίου Δημητρίου, Διονύσου, Μοσχάτου Ταύρου, Νίκαιας, Αγίου Ιωάννη Ρέντη. 60 παραστάσεις από τον Ιούνιο έως τον Οκτώβριο. Είσοδος ελεύθερη. 16ο Διαδημοτικό Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Δήμων Αττικής. Γιατί το θέατρο δίνει τη δυνατότητα να συνδεθούμε, να συγκινηθούμε, να νιώσουμε μαζί μια αλήθεια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας αφηγηθώ μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Πρόκειται για την ιστορία ενός πολύτιμου λίβρου, ενός ζαφυριού, το οποίο... Συγγνώμη. Εσείς, μιλάω, ποιος είναι? Το οποίο ανακαλύφθηκε πριν από περίπου 2 αιώνες στο μακρινό Κασμίρ. Συγχωρέστε με όμως, και πριν ξεκινήσω να σας εξιστορώ τις περιπέτειες αυτής της μικρής μπλε πετρούλας, θα ήθελα πρώτα να σας πω λίγα λόγια για το Κασμίρ. Μην αγχώνεστε, συνοπτικά. Λοιπόν, Κασμίρ. Το Κασμίρ είναι ένα κρατήδιο κάπου στα Ιμαλάια, κάπου ανάμεσα Ινδία, Κίνα και Πακιστάν. Στην ουσία το μισό ανήκει στην Ινδία και το άλλο μισό το έχει απελευθερώσει, αλλά το κρατάει ακόμα το Πακιστάν. Διεκδικεί και ένα κομμάτι η Κίνα, χαμός. Επίσης, μια πολύ στενή λωρίδα του Κασμίρ περνάει ανάμεσα από το Τατζικιστάν και το Αφγανιστάν, έτσι, προς βορρά. Αν είχα τώρα εδώ ένα χάρτη, θα σας τα δείχνω όλα αυτά πολύ ωραία. Ή ακόμα καλύτερα, μια τεράστια γιγαντοοθόνη. Αλλά το συζητήσαμε όλοι μαζί ως ομάδα και τελικά ο σκηνοθέτης αποφάσισε... Εντάξει, τελικά αποφασίσαμε όλοι μαζί να μην δεσμεύσουμε τόσο ασφιχτικά τη φαντασία σας, να σας αφήσουμε έτσι σε μια ηθελημένη ασάφεια. Τόσο όσο. Άλλωστε,
δεν έχει καμία σημασία που ακριβώς βρίσκεται το Κασμίρ. Αυτό όμως που πρέπει να θυμάστε είναι ότι βρίσκεται ψηλά. Πολύ ψηλά! Στους πρόποδες των Ιμαλαίων, στα 2.000 μέτρα. Και είναι περιτριγυρισμένο από βουνά, με χιόνια, με σύννεφα. Έχει πολύχρωμα λουλουδάκια, μικρά ξύλινα σπιτάκια, φιλόξενους βοσκούς και απέραντες. Απέραντες χασουσοφυτίες. Νόμιμες, Εγώ προσωπικά δεν έχω πάει, αλλά ένα φιλικό ζευγάρι. Ένα φιλικό ζευγάρι πήγε πρόσφατα εκεί για μήνα του μέρη. Δηλαδή τη μήνα, για μία εβδομάδα πήγαν και όταν γύρισαν με φώναξαν στο σπίτι τους εμένα και ένα άτομο που ήμασταν τότε μαζί για να δούμε φωτογραφίες, βίντεο, καταλαβαίνετε. Αφού φάγανε πίτσες, αφού ήπιανε μπύρες, κάναμε και 2 τσιγαράκια. Αλλά μην φανταστείτε, από 3 τζούρες στον καθένα μας ήρθε. Τι έχασα, τι λέτε, Εκείνο τον άλλον ρε μωρό, πώς το λέγανε θυμάσαι, ρε παιδιά, είχε ένα αστείο όνομα, κάπως σαν το ρύζι, κάπως σαν Μπασμάτ, κάπως έτσι τον έλεγαν. Σιγά μην το λέγανε την Καρολίνα. Πώς τον λέγανε. Δεν θυμάμαι ρε ζωή, κάπως έτσι. Τέλος πάντων, αυτός ρε παιδιά, είχε μία πίπα, πολύ μυστήρια ρε παιδί μου, πώς να σας την περιγράψω τώρα, ήτανε κάπως, αχ δεν περιγράφεται ρε μαλάκα αυτή η πίπα. Πίπα λέγοντας. Αυτές δεν εσείς καπνίζουμε. Όχι, γιατί υπάρχουν και άλλες. Εντάξει. Άστο με το μαλάκα. Ρωτώ ρε ηλίθιε, τι πίπα. Αυτές που βάζεις το τσιγάρο μπροστά και ρουφάς ή τις άλλες που βάζεις το καπνό από πάνω. Και πάλι ρουφάς. Ορίστε. Και πάλι ρουφάς λέω. Τι τσιγάρο βάζεις, τι πίπα είτε καπνό. Η πίπα γενικώς τη ρουφά. Εντάξει, το τερματίσατε. Ναι, ρε, αλλά αυτό που βάζεις το καπνό από πάνω τη λένε τσιμπούκι αν δεν απατώμε. Απατάς μωράκι μου και τη λένε και πίπα. Αναλόγως. Αναλόγως τι. Αχ, ρε μωράκι μου, αναλόγως. Ποιος μιλάει, ποιος την κρατάει. Π.χ. ο Σέρλοκ Χόλμς. Ποιος? Σέρλοκ Χόλμς. Μπράβο το μωράκι μου. Τι θα πούμε ότι κάνει. Τσιμπούκι. Νο, μπανάλ. Πίπα φυσικά. Ωραίος. Ζωή κάτι για πίπες. Τελειώσατε, να το μαζέψω. Έλα ρε Ζωή, τώρα στράβωσε. Άστε πήγα μου κάτω. Καλά. Άλεξ, να φέρω άλλη μια. Ρε Ζωή, κουβέντα κάνουμε. Θα πούμε και καμιά μαλάκα. Όπα, Πετράκη. Άραξε. Δεν γουστάρω. Άλλη μπύρα θα πιείς. Όχι. Συγγνώμη ρε. Στράβωσε επειδή τη ρώτησα για το είδος της πίπας. Πού να ξέρω. Γυναίκα σου δεν είναι. Δεν είναι γυναίκα μου. Είναι απλά γυναίκα. Μη χέσω. Εσύ τώρα τι ζόρι τραβάς. Τίποτα. Όχι τίποτα. Ακούστηκε ένα απαξιωτικό μη χέσω. Ακούστηκε. Συγγνώμη κιόλας. Αλλά άμα είναι να αρχίσετε τα παξιωτικά, να μου πείτε να φύγω. Ή θα με ακούτε ενίοτε να λέω κανένα παξιωτικό. Μη χέσω. Κομπλέ. Sorry Κωνσταντίνε μου. Δεν γνωριζόμαστε και πολύ καλά. Αλλά από ό,τι κατάλαβες έχω ένα θεματάκι με αυτά. Δεν έχω πρόβλημα. Αλλά με ποια αυτά έχεις το θεματάκι σου. Με τα στερεότυπα. Οι γυναίκες είναι έτσι, οι άντρες είναι αλλιώς. Δεν μπορώ, ταράζω. Όπα παιδιά, αν είναι να μην μπορούμε να μιλήσουμε, καλύτερα να κάτσουμε σπίτι μας και να βλέπουμε τηλεόραση. Ή να παίζουμε κάτι γρασοκινητό. Όχι, ακόμα καλύτερα. Θα πάρουμε ένα μικρό σκυλάκι που δεν μιλάει κιόλας και θα το βγάζουμε βόλτα 3 φορές την ημέρα. Και όταν κάνει κακά του, θα έχουμε ένα σακουλάκι βιοδιασπόμενο. Να είμαστε και οικολόγοι και ζωόφιλοι. Τι ρώτησα, μωρέ. Ρώτησα αν αυτός ο Ιμαλαϊανός. Μαλάιος. Ο Ιμαλάιος έστριβε τη φούντα του ή την έβαζε πάνω στο τσιμπούκι του. Μια ερώτηση έκανα από λαογραφικό ενδιαφέρον. Δεν σκότωσα και κανένα. Έχουμε και μήλα. Θέλετε. Πώς έχεις παπάγια. Παπάγια. Όχι. Φρούτα του δάσους. Ούτε. Έναν ανανά Α, έστω. μήλα έχω. Φυρίκια. Φυρίκια. Τρελαίνομαι για φυρίκια. Πού είναι. Πάνω στο πατάρι κάτι. Στα διάλα. Έχετε από εδώ κανένα. Καθαρισμένο. Συγγνώμη ρε φίλε για να καταλάβω. Στράβωσε επειδή τη ρώτησα για το είδος της πίπας. Ξεκολλά ρε μαλάκα. Τώρα. Εντάξει, αηδία έχεις κατά της Κωνσταντίνε. Απ' την ώρα που ήρθαμε δεν έχει σηκώσει κεφάλι. Από πριν έρθετε. Να σου πω. Αυτός. Ο Άλεξ. Τι. Τύπου κόμενο σε καλά ή. Άσε το κινητό και θα σου πω. Πω, λύσαξες, όλοι πετάψα. Για λέγε. Τι θες ρε παιδάκι μου να μάθεις. Τι συμβαίνει με το εν λόγω άτομο. Είναι καλό παιδί, πολύ καλό παιδί. Μπράβο του, οπότε. Και κάνουμε παρέα. Τι θα γίνει, αργείτε, να ανησυχήσω. Πουλί θα γίνω και θα έρθω πάλι κοντά σε σένα. Κάτι τέτοια με έριξε. Ποιητής και καλλιτεχνάρα, Φαντάσου ότι τώρα θα έρθει από την κουζίνα και θα έχει βάλει τα μήλα πάνω σε μια πιατέλα και θα τα έχει κόψει έτσι σαν τριαντάφυλλο και από πάνω θα έχει τρούφα σοκολάτας. Αλλά Masterchef. Άμα βρει πιατέλα. Γιατί τρούφα σοκολάτας έχετε. Πιατέλα πάντως δεν έχουμε.
Θα μου πεις, μαλάκα. Τι να σου πω, ρε παιδάκι μου, τα έχουμε 5 μέρες, 6. Α, καλά. It's a raining man, hallelujah, it's a raining man. Έλα το μωράκι μου, έλα. Μάσα το κόλλα. Κονούλης. Ρε Αλέξ, τι είναι αυτό εδώ. Ρε ζήνη με κάνεις. Σκάσε, με φέρεις τους νιώπατους μάτια χέρια. Να συγγνώμη ρε φίλε για να καταλάβει. Τόση ώρα στην κουζίνα έκοψες ένα μήλο και το έφερες πάνω σε χαρτοπετσέτα. Σκάσε επιτέλους. Πρώτον, τα μήλα είναι 3. Και δεύτερον, δεν πρόκειται περί χαρτοπετσέτας, αλλά περί ωραιοτητά του χαρτιού βελουτέ με υπέροχα σχεδιάκια. Κοίτα το σκυλάκι. Του έλεγα και το ζαφύρι. Τα πιο ακριβά ζαφύρια είναι στο Κασμίρ. Εξορίσσονται βέβαια και αλλού. Μαδαγασκάρι, Καμπότζη, Αυστραλία. Υπάρχουν και τεχνητά, αλλά καμία σχέση. Αυτό που δίνει στο ζαφύρι το έντονο μπλε χρώμα του είναι οι μικρές ποσότητες σιδήρου και τιτανίου που περιέχει. Όσο πιο πολύ ο σίδηρος, τόσο πιο βαθύ μπλε το ζαφύρι. Οι αρχαίοι Πέρσες το ονόμαζαν ουράνια πέτρα και πίστευαν ότι η γη στηρίζεται επάνω σε ένα γιγάντιο ζαφύρι που καθρεφτίζεται στον ουρανό και του δίνει το χρώμα του. Αχ, πολύ ποιητικό, δεν βρίσκεται? Ποιο είναι το πιο διάσημο κόσμο με ζαφύρι? Ποιο? Το δαχτυλίδι αραβόνο της πριγκίπισσας Νταϊάννα. Βάλ, ζαφύρι και ηλάνης, πλαισιωμένο με διαμάντια. Πρόκειται για το ίδιο δαχτυλίδι που χάρισε ο πρίγκιπας William στην Κέιτ Μίτλετον. Για τις γενέθλιες πέτρες σας έχω πει. Το ζαφύρι είναι η γενέθλια πέτρα του Σεπτεμβρίου. Και δεν θεωρώ καθόλου τυχαίο ότι και εγώ έχω γεννηθεί στις 12 Σεπτεμβρίου. Ναι, Παρθένο. Να ρασκώ από το ξώτη. Πολύ ενδιαφέρον. Τέλος πάντων, η θεωρία για τις γενέθλιες πέτρες είναι πανάρχη. Λέγεται ότι ξεκίνησε από την πανοπλία του Ααρών. Καλέ, τον ξέρω αυτόν. Ποιον καλέ, τον αδερφό του Μωυσή? Όχι καλέ, του Τρίφωνα. Αχ, δε Άλεξ, εδώ μιλάμε για τον αδερφό του Μωυσή, ο οποίος είχε μία πανοπλία με 12 πολύτιμους λίθους. Ένα για κάθε φυλή του Ισραήλ. Υπάρχουν πολλοί θρύλοι για τις θεραπευτικές ιδιότητες των γενεθλίων πετρών. Ας πούμε, φορώντας πάνω σου ένα πολύτιμο λίθο κατά τη διάρκεια του μήνα που αντιπροσωπεύει, αρρώστια δεν σε πιάνει. Μαλακίες. Η μάνα μου το φορούσε και μόνο καλοκαίρι και όλο άρρωστη ήταν. Πρέπει να το πιστεύεις. Άμα δεν το πιστεύεις, δεν σε πιάνει. Πολύ σωστά. Όπως και με το μάτι. Η μάνα σου δεν πίστευε ούτε στα τερά της. Έλα τώρα. Σ' αγαπούσε πολύ. Άλλο αυτό. Είπα εγώ ότι δεν με αγαπούσε. Όταν της είπα πως θέλω να σε παντρευτώ, με κοίταξε με μια ματιά και στο καπάκι το βγάζει από το δάχτυλό της και μου λέει «Δώσ' της το». Καλέ, καταπληκτικό. Πανέμορφο. Μπορώ να το δω λίγο? Ορίστε. Καλέ. Καλέ. Καλέ, πώς μου πάει έτσι? Μωράκι μου. Αγάπη μου. Μου πάει. Υπέροχο! Κανονίστε να με τρέχει στα Ιμαλάια. Και μετά από ένα μήνα πέθανε. Αχ, ναι. Και αυτήν η πεθερά της της το είχε δώσει. Για λέγε. Άκου να δεις. Μισό. Ποιος είναι? Το μαράκι. Λοιπόν, Πάλι. Το μαράκι. η πεθερά της πεθεράς μου. Γιατί Κωνσταντίνε. Ναι, η μάνα του πατέρα μου. Ρε αγάπη μου, με κάνεις ρε ζήλια, αφού σου λέει πεθεράς. Ήτανε σμυριά. Γιατί ρε παιδιά, δεν θα μπορούσε π.χ. να είναι απόλογα μου. Τύπου μητριακή. Να συνεχίσω. Όχι ρε ζωή, μη συνεχίσεις. Ρε καμένε. Και μητριάνα ήτανε. Η μάνα του πάλι πεθερά να την είχε. Τελειώνετε ρε μαλάκες, κανονική γιαγιά μου ήτανε. Οκ, δεν ξαναμιλάω. Θα κρατήσω την αναπνοή μέχρι να σκάσω να δω τι θα καταλάβετε. Να συνεχίσω εγώ. Sorry κουκλά μου για τη διακοπή, συνέχιση. Όχι, δεν πειράζει. Ναι, λοιπόν, ο Κωνσταντίνος από εδώ έχει ένα πατέρα, τον Παναγιώτη. Το δεσπότη. Όχι ρε εσύ Άλεξ. Ο οποίος είχε μία γυναίκα, τη Χριστίνα. Την πεθερά μου τη συγχωρεμένη. Αυτή που μου χάρισε το δαχτυλίδι. Πού το δαχτυλίδι? Φέρε εδώ το δαχτυλίδι. Σιγά χρυσό μου, το δάχτυλο. Το δαχτυλίδι λέω με το ζαφύρι. Λοιπόν, πού το βρήκε τώρα η Χριστίνα το δαχτυλίδι με το ζαφύρι? Της το είχε χαρίσει η πεθερά της όταν παντρεύτηκε τον Παναγιώτη, τον πατέρα του Κωνσταντίνου. Το έχω όμως εδώ. Ακούστε τώρα. Αυτή η πεθερά της πεθεράς μου, που ήταν γιαγιά του Κωνσταντίνου. Το καταλάβαμε αυτό, χρυσό μου, τι μας πέρασες τίποτα ηλίθιες. Τέλος πάντων,
Είχε έρθει στην Ελλάδα μικρό κοριτσάκι, τότε με τους πρόσφυγες. Με την καταλληλή πληθυσμό. Μικρασιατική καταστροφή. Λοιπόν, είχε έρθει στην Ελλάδα με τους γονείς της και μένανε σε κάτι παράγει. Στον Πειραιά. Ναι, παιδιά, δαχτυλίδι δεν βλέπω. Πιάζεσαι. Φτώχεια, πείνα, κακομοιριά. Τους λέγανε Τουρκόσπορους οι άλλοι και δεν τους θέλανε. Τέλος πάντων τα ξέρετε αυτά, οκ. Αλλά υπήρχε ένα αλλά στην οικογένεια. Είχαν ένα δαχτυλίδι αμύθι της αξίας. Προτέχεις. Δεν είχαν να φάνε, λέμε. Άμα είχαν δαχτυλίδια αμύθι της αξίας, θα το πούλαγαν. Μην το λυσκισό μου. Υπάρχουν και άτομα που είναι κολλημένα. Ξέρεις τι εννοώ. Όχι. Ψωμολιστάνε που λέει ο λόγος, αλλά εκεί είναι οικογενειακό κοιμήλιο σου λέει. Έχει μεγάλη συναισθηματική αξία. Δεν το πουλάω. Δεν το πουλάω, δεν το πουλάω. Δεν κατάλαβα. Πολύ καλά κάνουνε. Πού είναι το πρόβλημα? Ρε μωράκι μου, ρε αγαπούλα μου. Τι έχεις πάθει μαζί μου σήμερα? Μας ακούνε και τα παιδιά και ποιος ξέρει τι θα σκέφτονται. Είπα εγώ ότι είναι πρόβλημα. Εντάξει, τη λέξη πρόβλημα δεν την είπες. Αλλά έτσι όπως το έθεσες. Θα με σκάσει σήμερα. Πάω να καπνίσω, να ηρεμήσω λίγο. Ναι. Η γιαγιά του Κωνσταντίνου πάντως δεν είχε τέτοιο κόλλημα. Αν το είχανε το δαχτυλίδι από τότε, θα το είχανε πουλήσει. Γιατί περάσανε πάρα πολύ δύσκολα χρόνια. Τι να σας λέω ρε παιδιά, φυλακές, εξορίες. Αχ, ρε μωρό μου, πες τα εσύ που τα ξέρεις καλύτερα. Ναι ρε μωρό, για πες τα που τα ξέρεις καλύτερα. Η γιαγιά μου Αναστασία. Η γιαγιά μου είχε γεννηθεί σε ένα χωριό της Μικράς Ασίας. Αϊδίνη, Αϊβαλή. Πες το κι άλλο. Όχι, αυτό από έξω ξεκινάει. Ήρθε μωρό από εκεί με τους δικούς της και μένανε κάπου στο Πειραιά. Κερατσίνη, Δραπετσόνα, μια γειτονιά με τσού μέσα. Κερατσίνη μάλλον. Όχι, Δραπετσόνα. Δραπετσόνα, εκεί που γνωριστήκαμε. Ναι, Δραπετσόνα. Στις παράκες μένανε πάντως. Δυσκολευτήκανε πολύ στην αρχή. Δουλεύαν όλοι μαζί και τα φέρνανε βόλτα. Η γιαγιά μου ήταν πολύ ωραία στα νιάτα. Δούλευε σε ένα εργοστάσιο. Ο εργοστασιάρχης ήθελε να την παντρευτεί. Αλλά αυτή βλέπεις, είχε καψιρευτεί τον παππού μου, που ήταν οικοδόμος και πολύ παιδαράς. Ο παππούς μου. Τι ακόμα να φανταστείς. Κοντεύει τα 100 και περπατάει κάθε μέρα 3 χιλιόμετρα. Και το μυαλό του σουράφει. Ο παππούς μου. Αυτός λοιπόν ο παππούς μου, ο Κώστας ο οικοδόμος, ήταν σε μια οργάνωση. Δεν μπορώ να θυμάμαι καλά. Σιγά με τη λέγανε και Κωνσταντ. Εγώ! Αχ, ναι μωρέ, λοιπόν, και έβαλε μέσα και τη γιαγιά μου και μοιράζανε στην κατοχή κάτι προκυρίσεις, διάφανη συνθήματα τέτοια. Τους κυνηγούσαν οι Γερμανοί, αλλά σιγά μην κολλάσουν, έλεγε ο παππούς μου. Τη ζωή μας δεν τη λογαριάζαμε. Και η γιαγιά μου Αναστασία όλο κάτι τέτοια μου έλεγε όσο ζούσε. Πρέπει να έχεις ιδανικά Κωστάκι. Και εγώ τσαντιζόμουν που με έλεγε Κωστάκι και της έλεγα Κωνσταντίνο με λένε γιαγιά. Και αυτή κουνούσε το κεφάλι της και μου έλεγε σιγά μη σου φέρουμε και τη Φρυδερίκη, Κωστάκι. Κάποια στιγμή λοιπόν παντρευτήκανε. Το κόμμα λέει τους πάντρεψε για να τους στείλει σε κάποια αποστολή. Έπρεπε να είναι αντρόγυνο για να μην δίνουν υποψίες σε καλά. Και κάποια στιγμή, δεν ξέρω πώς ακριβώς, χωρίσανε. Δηλαδή χωρίσανε, όχι ρε παιδί μου πως σήμερα με κεράτωσες, χωρίζουμε. Ή ξέρω κι εγώ σε βαρέθηκα, τέτοια. Χωρίσανε, πώς το λένε, αναγκαστικά. Τον παππού λέει τον κυνηγήσανε οι Γερμανοί και βρέθηκε πολιτικός πρόσφυγας στην Πολωνία, στη Ρωμανία, σε μια χώρα τέλος πάντων ανατολική και κομμουνιστική. Και η γιαγιά μου έγκυε στον πατέρα μου, βρέθηκε στην Αθήνα χωρίς να μπορούσε να τον ταΐσει, δεν μπορούσε να τον φροντίσει. Τηλέφωνο. Ναι, έλα ρε. Πότε ρε μαλάκα. Πας καλά εσύ, ξέρεις τι ώρα είναι. Ο Αντώνης. Πες του να αφήσει. Είναι, λέει στο παρακούτα και λέει να πάμε. Εσύ, αράζουμε εδώ χαλαρά και... Τι, όχι ρε, έχει έρθει ο Πέτρος με ένα φίλο του. Δεν πάω πουθενά πες του, βαριέμαι. Πάρτε να. Εσείς, μήπως να πηγαίναμε. Ξέχνα το. Ξέχνα το ρε εσύ Αντώνη. Γιατί νιστάζω ρε πουλάκι μου, τι γιατί.
Έχει έρθει εδώ από νωρίς ο Πέτρος με ένα φίλο του. Βρε πες του να έρθει και να φέρει ό,τι έχει. Όχι, όχι ρε εσύ Αντώνη. Δεν ψήνομαι σου λέω. Ναι, θα την πέσουμε για ύπνο σε λίγο. Και τα παιδιά τώρα φεύγανε. Ρε μωράκι, Έλα. τι γίνεται εδώ. Μας διώχνουν η ιδέα μου. Όχι αγάπη, μ' άραξε. Έλα, πάρτονε. Έλα ρε. Τι έγινε. Μισό. Αγάπη, ένα λεπτάκι. Μπορώ, ένα λεπτό. Ευχαριστώ. Έλα. Πέρασε ο χοντρός. Είπε τίποτα για μένα. Ναι, δεν ξέρω, μπορεί, ναι. Έλα μαλάκα τώρα. Αν είναι θα έρθω, θα με δεις γιατί θα έχω έρθει και θα είμαι εκεί. Αν δεν έρθω θα με δεις, αφού δεν θα έχω ξεκινήσει να έρθω, θα έχω φτάσει, άρα δεν θα είμαι εκεί. Τι ποιος γελάει. Ένας φίλος μου. Δεν το ξέρει. Θα τα πούμε, ναι, έλα. Λοιπόν, Τι λοιπόν. κάτι έλεγες νομίζω. Ναι. Μήπως να την κάνουμε σιγά σιγά. Κάτι για ένα ρουμπίνι. Σαφήνει, αλλά τα παιδιά νιστάζουν, δεν άκουσες. Όχι ρε παιδιά, καθίστε έτσι το είπα. Άμα νιστάζουνε, πάμε. Ρε παιδιά, απλώς βαριόμουν να ντύνομαι. Σίγουρα. Κωνσταντίνε μου. Τι πράγμα. Έλα μωρέ, δεν τον βλέπεις, πάμε να φύγουμε. Κάτσε κάτω ρε φίλε. Κωνσταντίνε, άσε το κινητό και λέγε. Α, ναι, sorry. Πού είχα μείνει. Α, ο παππούς λέει, χάθηκε στις χώρες του Ανατολικού Μπλοκ. Και η γιαγιά μου Αναστασία μεγάλωσε τον πατέρα μου χωρίς. Τι να λέμε τώρα. Γάμισέ τα. Μια ζωή σαν ένα σπρώμα Βρετανία με το βασιλάκι Καΐλα ένα πράγμα. Τι πήγαινε, έχει καλατσόπουλο. Τρελαίνομαι. Εγώ να δεις πως τρελαίνομαι. Κάθε μέρα παραμέρα στην ασφάλεια για ανάκριση. 6 μήνες εξορία μαζί με τον πατέρα μου μωρό. Τέσπα. Κάποια στιγμή ο γέρος μου μεγάλωσε, έπιασε δουλειά, γνωρίζει τη μάνα μου, παντρεύονται. Και ο παππούς εξαφανισμένος ακόμα. Ούτε γράμμα, ούτε γραφή. Για πεθαμένο τον είχανε. Μαλάκα τέλειο! Πιο ακριβώς. Τι τέλειο. Σκέτη φρίκι. Να το ζεις φρίκι, δεν το συζητάμε. Αλλά σαν ιστορία, Σαν ιστορία, το σενάριο. το γελάς, πλάκα. Γράψτε. Και ξαφνικά που λες, μετά από 32 χρόνια, εμφανίζεται από το πουθενά ταρατατά παππούς. Ο οικοδρομός. Θεϊκό. Πω παιδιά, ποιο Game of Thrones και μαλακίες. Μιλάμε για το σενάριο, θα σφάζω και τα κανάλια, ποιο θα το πρωτοπάρει. Αλλά θέλει και σκηνοθέτη με αρχίδια, Για συνέχισε το βρω, πες. Ακούστε εδώ. Σκάει που λέτε ο παππούς. Ωραίος, κοτσονάτος και γελαστός σαν να μην τρέχει τίποτα. Αγκαλιάζει τη γιαγιά και της λέει γύρισα. Αχ, και εκείνη, τι του λέει. Καλά στα αγόρι μου. Καλέ, πού το ξέρεις. Τι να του πει, φιλιά, αγκαλιές, κλάματα. Όχι παιδιά, ακούστε, πω. Στο σενάριο η γιαγιά έχει ξαναπαντρευτεί έναν δεξιό. Όχι, ρε μουράκι μου, όχι ένα δεξιό. Έχει παντρευτεί έναν καραφασίστα. Αλλά όχι φραγκάτο μιλάμε. Και θα μένουνε εκάλοι. Είσαστε νούμερα. Και ο παππούς λοιπόν κάνει έτσι με το καλημέρα σας και βγάζει από την τσέπη του το δαχτυλίδι. Όχι, μην πεις ακόμα για το δαχτυλίδι. Λοιπόν, ακούστε. Πες. Στο σενάριο η γιαγιά έχει ξαναπαντρευτεί έναν δεξιό. Συγγνώμη, αγάπη μου. Έναν καραφασίστα. Ο οποίος μάλιστα πλούτησε στην κατοχή καρφώνοντας Εβραίους στους Γερμανούς. Ναι, αφού πρώτα τους αποσπούσε την εμπιστοσύνη τους και τους έβαζε να υπογράψουν ότι και καλά του παραχωρούν τις περιουσίες τους για να τις προστατέψει, υποτίθεται. Ναι, αλλά sorry. Αυτό έχει γίνει ταινία. Μια Αμερικανιά. Έτσι και έτσι. Ψιλοχάλια δηλαδή. Πολύ χάλια. Τέλος πάντων. Το κλου όμως στο δικό μας σενάριο θα είναι άλλο. Τι? Το παιδί του παππού που έχει ζήσει τόσα μέσα στην κατοχή. Να προσεχείς. Ναι. Ο παππούς σου και καλά θα είναι γκέι. Δεν με καμάτε λόγω, την παροχή σας. Σιγά μωρέ μαλάκα, δείξαμε τη δική του παππού σου και το σενάριο λέμε. Δεν έχει σενάριο. Γιατί? Γιατί έτσι ρε, δεν σου παραχωρώ τα δικαιώματα. Όχι εμένα! Θα τα πάρω μόνος με τον παππού σου. Τώρα μάλιστα. Γιατί δεν ζει, εκτός κι αν έχει πάθει καλά Alzheimer. Ποιος καλέ αυτός, 400 τα έχει. Θυμάται να σου πει τα άπαντα του λένε απ' έξω. Δεν τα θέλουμε αυτά. Την άδεια και το σενάριο θέλουμε. Αγάπη, ποιοι θέλουμε. Ορίστε. Δεν νομίζω ότι. Η ιδέα πάντως δική μου ήταν. Ποια ιδέα? Η ιδέα για να γίνει σενάριο. Ισχύει. Τι ισχύει? Ο Άλεξ το είπε πρώτος. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Α, και εγώ το θυμάμαι. Όχι πως δίνω τα δικαιώματα, αλλά αυτός το είπε πρώτος. Έτσι είστε. Ωραία. Σενάριο δεν έχει, συνεχίστε. Τι να συνεχίσουμε. Μου τη γαμίσα την κουβέντα. Φτάσαμε στο δαχτυλίδι, δεν έχει άλλο. Κάνε πιο κι εσύ. Ο παππούς το έχει φέρει μαζί του από τα γκέλη. Τι τα σκέντη, μωρέ. Τι τα σκέτη μου, ένα δαχτυλίδι αυτό που φοράει η ζωή
με ένα ζαφύρι πάνω του μεγάλης αξίας, όπως μάθαμε αργότερα. Αυτό εδώ. Ζαφύρι γνήσιο από το Κασμίρ, παρακαλώ. Το έδωσα στη γυναίκα του, στη γιαγιά μου. Και αυτή, όπα! Και αυτή η κακομοίρα το χώρισε καμιά εβδομάδα και μετά το έδωσε στη μάνα μου που ήταν έγκυος. Σε μένα. Γι' αυτό και μας την πάρεσε και πήγαμε στο Κασμίρ. Από συναισθηματική περιέργεια και καλά. Τι κοιτάς? Δεν το κάνω. Δεν το κάνω. Δεν το κάνω, ρε παιδάκι. Τώρα, τι, σοβαρά μιλάγατε για το σενάριο, λέω. Μπα, τι έγινε? Κωστάκι! Το ξανασκεφτήκαμε, Κωστάκι! Άντε γαμίσου! Παιδιά! Τώρα πέρα από την πλάκα, αυτή η ιστορία τα σπάει. Πες ρε παιδί μου ότι δεν είμαστε στην Ελλάδα, είμαστε στην Αμερική π.χ. Και έχουμε αυτό το story στα χέρια μας. Καλά. Το γελάς. Ένα mail στον Ταραντίνο και το εργάκι εκτοξεύτηκε. Ζαν γη μου. Τι? Μωράκι μου, ρε καρδουλίδι μου. Ταραντίνο, δεν του πάει αυτό το θέμα. Εδώ μιλάμε για πολιτικό θρίλερ. Δεν πάει το πολιτικό θρίλερ στον Ταραντίνο. Θες να σε σκοτώσω ή να το τονίσω πρώτα? Μη μαλώνετε, μωρέ, μη μαλώνετε. Αυτό θέλει David Lynch. Όπα, φιλενάδα, μισό. Για David Lynch, εγώ το ξέρεις κοκοφλέβες. Μιλάμε του τυπάκι, είναι μυθικό, είναι εξωπραγματικό. Αλλά για το συγκεκριμένο σενάριο, του Ταραντίνο του πάει πιο πολύ. Το The Strange Story το έχεις δει? 3 φορές. Όπα, παιδιά, έχω έμπνευση. Το ζαφύρι του Κασμίρ. Τον Κινέζο σκηνοθέτη, Τελιζάν Γιμού, που έχει βιώσει και την πολιτιστική επανάσταση. Τότε που ήταν φοιτητής επιμάου. Και άσε που σίγουρα θα έχει πάει και στο Κασμίρ. Τι με κοιτάτε? Μαλάκα! Εσένα λέει. Εσένα λέω, ρε. Έγραψες! Τι έγραψα? Φοβερός τίτλος. Ποιος? Το ζαφύρι του Κασμίρ. Το ζαφύρι του Κασμίρ. Η νέα συγκλονιστική δημιουργία του Ζαν Γιμού. Σε σενάριο Πέτρου Δημητρακόπουλου. Καλά, μαλάκα! Τον άλλο, ρε. Έγραψες! Ηρεμήστε. Το προφανές είπα. Λίγο τότε σε αυτό. Το πιο δύσκολο πράγμα σήμερα είναι να πεις το προφανές. Ναι, αλλά να σου πω κάτι, ρε φιλενάδα. Αυτό το σενάριο Πέτρου Δημητρακόπουλου πάει, θα τον καταστρέψουμε τον έρημο τον Ζαν. Καλά σου λέει, μαλάκα. Πού πας στο Hollywood με τέτοιο όνομα? Πέτρος Δημητρακόπουλος. Άστο. Το έχω. Πίτερ Πούλος! Τέλειο. Αλέξη, έχεις στήσει σήμερα. Παιδάκια, χαλαρώστε. Όνομα εγώ δεν αλλάζω. Ρε μωράκι μου, πας καλά. Περιμένεις να κάνεις διεθνή καριέρα ως Πέτρος Δημητρακόπουλος. Κράτα το Πούλος που είναι πιασάρικο. Δεν κατάλαβα. Ο Λάνθιμος πώς πήγε για τόσο? Παιδί μου, πας καλά. Υπάρχει σύγκριση. Άλλο Λάνθιμος, άλλο Δημητρακόπουλος. 6 λάβες επίθετο. Μέχρι να το πούν, θα έχει τελειώσει και απονομή τον Όσκαρ. Τέλος πάντων, κάνω ότι καταλαβαίνεις. Εγώ άλλωστε για το καλό σου το λέω. Αλλά δεν θα κάτσω να σκάσω κιόλας. Αρκεί που δέχτηκες να το σκηνοθετήσει ο Ζάκη. Αν δέχτηκε αυτός φυσικά. Και ξέρεις κάτι, το πρώτο πράγμα που θα ρωτήσει θα είναι το όνομα του σεναριογράφου. Τι θα του πούμε, Δημητρακόπουλος? Περιμένεις εσύ Κινέζος άνθρωπος να το επαναλάβει? Μη χέσω. Κωστάκη. Κωνσταντίνος, θα με υποχρέωνες. Ο παππούς μου, μονιστής άνθρωπος. Πού το βρήκε το δαχτυλίδι? Αυτό λογικά πρέπει να έχει μια περιουσία. Το έχετε πάει να εκτιμήσει? Εσύ τι λες? Για πες μας, για πόσο το κόβεις? Εγώ, πού να ξέρω εγώ πόσο Να είναι? πω εγώ. Όχι, εσύ ξέρεις. Πού ξέρω εγώ, Ζωή, πόσο κάνει το δαχτυλίδι σου? Δεν σου έχει πει ο Κωνσταντίνος. Μιλάνε για δαχτυλίδια οι άντρες? Δεν μιλάνε. Δεν μιλάνε. Για λέγε, Άλεξ. Περίμενε, μωρά. Φοβάμαι μην πω κανένα ποσό τελείως άκυρο. Εντάξει, ρε πουλάκι μου, δεν σου πάμε να το αγοράσεις. Έτσι για πλάκα, πόσο λες να κάνει? Μωράκι, να πω. Πες αγάπη μου, πες και άμα πέσεις μέσα θα σου πάρω ένα air fryer. Πάνω από 1000. Μαλάκα, δεν το πιστεύω. Πολύ παραπάνω από 1000. Πόσο παραπάνω δηλαδή, ρε παιδιά? Πολύ παραπάνω. Έλα, σταματήστε, ρε. Θα κάνω πλάκα, Λίγο σ' ακούω, συνέχισε, καλά πας. Χρωματιστό γυαλάκι, να αγόρι μου, μην τρελαίνεσαι. Έλα ρε Κωνσταντίνε, μην τον κοροϊδεύεις. Πες αγάπη μου, πες μωρό μου. Αχ, θα πάθω έτραμα. 2.000. Ανέβαινε. Να το δαχτυλίδι. 3.000. Μη φωνάζετε καλέ. Βάλε άλλα τόσα. Πλάκα κάνεις. Τα βάλες. Ωραία. Πολλαπλασιασμό ξέρουμε. Επί 6.
Τουλάχιστον. Καλά, και κυκλοφορείς έτσι, χωρίς security. Καλέ, ποιος θα σκεφτεί ότι είναι αληθινό. Με βλέπει ο άλλος με τα σταράκια και τα σκισμένα τζιν, πού να φανταστεί. Δεν το πιστεύω. Και πολύ καλά κάνεις. Σε δουλεύουνε κανονικά, ρε. 3 ευρώ τα πουλάνε οι Κινέζοι στην Ομόνια, μη μασάς. Μπορώ να το ξαναδώ λίγο. Ορίστε. Περιπτέρου πάντως δεν είναι. Τότε άντε, δώσε ένα 50 και πάρ' το. Λοιπόν, το βρήκα να πω. Τελικά, Είναι κόπια και το αληθινό το δείτε σε θηρίδα. εγώ λέω να πάμε για Το ένα βρήκα, κοπάκι. λέγεται ζωή, το βρήκα. Δεν θα κοιμηθάτε το βράδυ, το βρήκα. Κουλωμένο γράμμα διαβάζεις. Αλέξανδρε, πάμε. Θα πάτε παρεκούνα τελικά. Έτσι λέω. Αγάπη, Ό,τι θέλει το μωράκι μου. πάμε. Λοιπόν, περάσαμε τέλεια. Ζωή μου. Άλεξ. Μουα, μουα. Κωνσταντίνε μου, φυλάκι. Τι φυλάκι. Να ζήσει το βρε. Γεια, Μην το πούμε. Αγάπη. Αγάπη. Αγάπη! Αγάπη. Άλεξ, μου χάρηκα, να περάσετε καλά. Και εγώ χάρηκα, πουλίτσα μου, αν και δεν είσαι εντάξει. Μ' άφησες στην αβεβαιότητα, αλλά τότε παρέρχομαι. Ποια αβεβαιότητα ρε εσύ. Εννοείται πως είναι ψεύτικο. Δηλαδή πώς με κόβεις. Θα κυκλοφορούσα με ένα 40.000 στο μεσαίο δάχτυλο. Η ιδέα ήταν του Πέτρου. Θα σε πάω, μου λέει, να γνωρίσεις μια κόμενα. Θεός φυλάξει και μακριά από μας. Καλέ, πώς ήρθε τώρα αυτό, αφού όπως έχεις διαπιστώσει, ουδόλως ενδιαφέρομαι. Δεν κατάλαβες, μου λέει. Να σε πάω για να την καταλαβαίνετε. Μια εκτίμηση θέλω να κάνει. Α, δεν σας είπα. Τριτοετής γεωλογίας και γεωπεριβάλλοντος. Τομέας ορυκτολογίας και πετρολογίας. Στο Καποδιστριακό. Εντάξει, κιλοχάλια, αλλά τι να γίνει, εκεί πέρασα. Και πάλι καλά να λέμε. Με τον Πέτρο σε ένα πάρτι γνωριστήκαμε πριν από κάνα μήνα περίπου. Δεν ήταν κι αυτό που λες έρωτας με την πρώτη ματιά. Για μια ξεπέτα έμοιαζε στην αρχή. Αλλά μετά, μετά, αυτό το παιδί έχει όμως κάτι που μ' αγγίζει. Δεν μπορώ να προσδιορίσω τι. Η ουσία είναι ότι από ένα σημείο και μετά μου ήταν εντελώς αδύνατο να του πω όχι. Όχι λέμε, όχι! Γιατί όχι ρε αγάπη μου, γιατί το μόνο που θέλω από σένα είναι να μου πεις αν είναι αληθινό η μαϊμού. Όχι λέμε, μην επιμένεις. Καλά, σιγά μου σε πίστεψα κιόλας. Λάκα, έτσι. Για μια στιγμή πήγα να μασίσω. Είπα κι εγώ. Αλέξανδρε, μη γελάς. Μιλάω πολύ σοβαρά. Νομίζω ότι με καταλαβαίνεις. Μα τη φίλη σου, την κολλητή σου. Θες να κλέψεις την κολλητή σου. Χαίρεσαι με μαλάκα με την κολλητή μου. Είπα εγώ ποτέ ότι είναι κολλητή μου. Εσύ τώρα, πριν 5 λεπτά. Έχω μια κολλητή που έχει ένα δαχτυλίδι που κάνει μια περιουσία, με μια τσικοτρονάρα σαν άβολο κυθοκευτέ. Έτσι ακριβώς είπες, να το κάνεις τρελή. Εντάξει, έχεις δίκιο. Η λέξη κολλητή διαγράφεται. Μια γνωστή μου, σου πάει καλύτερα. Έλα ρε αγάπη μου, σε παρακαλώ. Μου έχουν πει τα παιδιά τόσο καιρό να πάω στο σπίτι τους. Τους? Ναι, η ζωή εκτός από το δαχτυλίδι έχει και έναν άντρα. Α, μάλιστα. Τώρα αρχίζει να γίνεται κάπως πιο ενδιαφέρον. Για φτιάξε με. Σοβαρέψου. Τα παιδιά παντρεύτηκαν πρόσφατα. Το Κωνσταντίνο τον ξέρω πολλά χρόνια. Παίζαμε μπάλα μαζί. Μπάλα. Το χτυπάει το τόπιο κοστάρι. Και τη ζωή από μένα την γνώρισε. Τέλος πάντων, είναι πολύ καλά παιδιά και οι δύο. Παντρεύτηκαν πρόσφατα. Απλά τώρα ξέρεις, όταν παντρεύονται λίγο. Όχι, δεν ξέρω. Απομονώνονται. Λοιπόν, εγώ μία από αυτές τις μέρες θα πήγαινα να τους δω. Τι λες, θα πάμε παρέιτσα. Τι ως τι θα πάμε. Έλα ρε Άλεξαρα, μη με πρίζεις, τι ως τι θα πάμε. Ως φίλοι θα πάμε. Θα πάμε, θα κάτσουμε εκεί μια ώριτσα, θα φάμε τις πίτσες μας, θα πιούμε τις μπύρες μας και μετά εσύ θα δεις το δαχτυλίδι. Θα το δεις, θα πεις πω τι ωραίο, θα πάρεις, θα το φορέσεις, θα πεις μου πάει. Πρόσεξε κακομοίρη μου, μη σου ξεφύγει και πεις αυτή τη μαλακία που σπουδάζεις. Τολογία. Αυτό, πες κάτι άλλο. Τι άλλο. Τορναδόρος, ξέρω εγώ. Θεός φυλάξει. Να πω σχεδία της μόδας που είναι και τα αποθυμένου. Μπράβο, αυτό. Μια χαρά. Πες αυτό. Και μετά που φεύγουμε, όταν φύγουμε θα μου πεις. Ότι τι. Αν όντως κι άλλοι 40.000 στη μαύρη, το δαχτυλίδι της κολλητής μου, που δεν είναι και τόσο κολλητή μου και σταμάτα πια. Αλέξανδρε, μόνο να το δεις θέλω και να μου πεις. Και μετά αν θες, συνεχίζουμε να κάνουμε παρέα. Αν πάλι δεν θες, τι να πω. Την έχεις πηδήξει. Τι? Αυτή τη ζωή την πηδούσες παλιά. Παλιά, πολύ παλιά. Και δεν καταλαβαίνω, ζήλιες μου κάνεις. Απλά προσπαθώ να καταλάβω. Τι να καταλάβεις, μωρέ, τι να καταλάβεις. Μία ώρα σου εξηγώ και δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Το δάχτυλίδι θα το χάσει, θα εξαφανιστεί. Θα ξυπνήσει μια μέρα και θα λείπει. Εσύ δεν έχεις χάσει ποτέ τίποτα. Κλειδιά, γυαλιά, κινητό.
Θα ξυπνήσει, θα λείπει το δαχτυλίδι, θα πάει στην αστυνομία, θα το καταγγείλει, η αστυνομία θα την γράψει στα αρχίδια της και θα πάει μετά στο σπίτι. Θα μανουριάσει με τον Κωνσταντίνο γιατί αυτός της είχε πει να το βάλουν σε θηρίδα. Αυτό ήταν. Θα το ξεχάσουν και θα συνεχίσουν. Έλα μωρέ τώρα, σαν πως αυτοί το είχαν αγορασμένο. Από 40 ως 200. Τι? Από 40 ως 200 εκατομμύρια χρόνια κάνει να σχηματιστεί. Αυτή λέει για αριστερή παλέμο στην Πετρούλα. Ζαφύρι δεν είπες είναι. Αλέξανδρε, δώρο του το έφερε ένας παππούς από τη Ρωσία που ποιος ξέρει και αυτός από ποιον το είχε τζουρνέψει πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια. Ανεμομαζώματα, διαβολοσκορπίσματα. Την ξέρεις την έκφραση? Easy come, easy go το λέμε τώρα. Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο. Τι είχανε, τι χάσανε. Αλλά ο φίλος σου, θα γλιτώσω από πολλές φασαρίες. Τι φασαρίες? Από φυλακή μέχρι και μαχαίρωμα. Γι' αυτό, τι λες? Δεν ταξίζω. Ταξίζεις αγάπη μου, ταξίζεις. Δεν ξέρω ρε παιδάκι μου, μπορεί τελικά να μην θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Ο Κωνσταντίνος είναι φίλος μου. Γιατί εγώ τι είμαι, εχθρός σου? Έλα ρε ζωή, μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Είμαι που είμαι μέσα στις ενοχές για αυτό εδώ που κάνουμε. Αλλά αυτό που μου ζητάς. Και εντάξει, πες ότι αυτό εδώ είναι κάτι που... Που τι? Που δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Ούτε εγώ, ούτε εσύ. Κάτι άλλο πήγες να πεις? Τι άλλο? Ότι κάποια στιγμή όλο αυτό εδώ θα τελειώσει. Αυτό δεν σκέφτηκες? Πες το ρε μαλάκα, τι το κρατάς? Αυτό δεν πήγες να πεις? Αυτό δεν σκέφτεσαι από την πρώτη κιόλας φορά που το ξανακάναμε μετά το γάμο μου? Γιατί εσύ δεν το σκέφτεσαι? Ρε Πέτρο, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Λοιπόν, άκου. Με τον Κωνσταντίνο είμαστε μια χαρά. Είναι το καλύτερο παιδί του κόσμου, εντάξει. Αν το μάθει πως βλεπόμαστε, δεν θα κάτσει να το κουβεντιάσει. Ούτε καβλά θα κάνει, ούτε τίποτα. Θα ανοίξει την πόρτα και θα εξαφανιστεί. Και δεν θα τον ξαναδούμε ποτέ. Ούτε εγώ, ούτε εσύ. Τι άλλο να σου πω? Μ' αγαπάει, τον αγαπάω. Περνάμε μια χαρά. Αλλά δεν ξέρω τι στο διάολο έχω πάθει με την πάρτι σου. Ενοχές? 1 εκατομμύριο. Καμιά φορά συχαίνω με τον εαυτό μου για αυτό που κάνω. Αλλά δεν μπορώ να το σταματήσω. Δεν μπορώ. Καμιά φορά λέω, να γινόταν ρε παιδί μου, να ξυπνήσω ένα πρωί και να μην σε σκέφτομαι. Δεν ξέρω, ή να με πάρεις τηλέφωνο και να μου πεις ότι έφυγες. Ότι πήγες στη Ζανζιβάρη. Στο διόλο τον κόλλο δεν με νοιάζει. Και παντρεύτηκε σε χημεία. Γυναίκα. Ή έναν, ακόμα καλύτερα. Και πως Ελλάδα δεν πρόκειται να γυρίσει στον αιώνα τον άπαντα. Να το πάρω κι εγώ απόφαση. Άσε που και πάλι δηλαδή. Δεν ξέρω πότε θα μου τη βάραγε και θα με έβλεπες ξαφνικά μπροστά σου. Ναι, εκεί που θα κυνηγούσες αρκούδες και θα σου λέγα «Πέτρο, ήρθα, δεν αντέχω άλλο, πάμε να το κάνουμε τώρα». Δεν έχει. Τι δεν έχει? Αρκούδες στη Ζανζιβάρη. Αυτό έχεις να μου πεις? Συγγνώμη, αυτό έχεις να μου πεις? Έχω να σου πω ότι είμαστε και οι δύο απαράδεκτοι, εντάξει, και ότι πρέπει κάποια στιγμή αυτό πρέπει να σταματήσει. Ζωή, το ξέρεις ότι σε θέλω, το βλέπεις πως κάνω, αλλά δεν γίνεται ρε παιδάκι μου, δεν μπορώ. Θέλω να έρθω σπίτι σας και δεν μπορώ. Νομίζω ότι θα με δει ο Κωνσταντίνος και θα με καταλάβει. Και θα μου πει, καλά ρε μαλάκα, δεν τρέπεσαι που πηδάς τη γυναίκα μου. Έχεις το θράσος να έρχεσαι και στο σπίτι μου. Ρε Ζωή, είσαι σίγουρη δεν έχει καταλάβει τίποτα? Πλάκα κάνεις. Το χέρι του κόβει ότι έχουμε τελειώσει εμείς οι δύο. Πολύ πριν το γνωρίσω. Ούτε καν. Άσε που... Τι? Ρε παιδί μου, αυτός τώρα νομίζει ότι εσύ έχεις κατασταλάξει. Πώς δεν πας πια με γυναίκες? Το δοκίμασες και αυτό κάποτε μαζί μου. Έτσι για να δεις πως είναι. Και αποφάσισες πως δεν είναι αυτή η κλίση σου. Είπες τώρα ρε Πέτρο, ούτε μία στο εκατομμύριο. Και δεν σε έχει ρωτήσει ποτέ? Να με ρωτήσει τι πράγμα? Πώς νιώθεις ρε παιδάκι μου που ξέρεις ότι είμαι γκέι και ότι αυτά που κάναμε παλιά μαζί, τώρα τα κάνω με άντρες? Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Οι πρώτοι είμαστε ή οι τελευταίοι? Οι μη
μιλάς. Ναι. Έλα, αγάπη μου. Έλα, μωρό μου. Ναι, αγάπη μου. Ναι. Τι κάνεις? Καλά. Εγώ πού είμαι? Στο γυμναστήριο. Στο γυμναστήριο είμαι. Ναι, βέβαια. Τι κάνω? Κάνω διάδρομο κάνω και όργανα κάνω. Ναι. Τέλεια, αγάπη μου. Τι σου λέω? Φανταστικά. Όχι, τώρα θα κάνω ένα ντουζάκι, ναι. Ένα ντουζάκι και θα έρθω. Θες να φέρω κάτι? Εντάξει. Έλα, σταμάτα. Ναι. Σταμάτα, θα τα πούμε μετά. Εντάξει. Όχι, εσύ κλείσε. Μην το πεις. Ποιο πράγμα? Πώς είμαι μεγάλη πουτάνα, το ξέρω, μην το πεις. Τέλος πάντων, εγώ πάω να κάνω ένα ντουζάκι και έφυγα. Και μέχρι να βγω, σκέψου τι θα κάνουμε τελικά. Σχετικά με ποιο πράγμα? Σχετικά με αυτό το γαμημένο το ζαφύρι εννοείται. Για το άλλο άστο, μην το σκέφτεσαι και πολύ. Θα δείξει. Τώρα εσείς θα πείτε ότι όλα αυτά δεν γίνονται. Μόνο το πείτε, δεν το πείτε. Γίνονται και παραγίνονται. Ναι. Λίγοι είναι μόνο αυτοί που αρνούνται ακόμα να παραδεχτούν το... Αχ, πώς το λέει να δεις? Την άβυσσο της ανθρώπινης σεξουαλικότητας. Αυτό. Άσε βέβαια, που δεν είναι μόνο σεξουαλικό το θέμα, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, δεν είναι μόνο επιθυμίες της σάρκας. Και αυτές είναι, δεν το συζητάω, είναι. Αλλά δεν είναι μόνο. Είναι και το μυαλό ή η ψυχή του ανθρώπου. Αυτή κι αν είναι όντως άβυσσο. Άλλο που την έχουν καταπλακώσει τα μπάζα των προκαταλήψεων αιώνες τώρα, προκαταλήψεις κοινωνικές, πολιτικές, θρησκευτικές, αποψή. Έστω όμως ότι εσείς διαφωνείτε. Ωραίο δικαίωμά σας. Επιτρέψτε μου όμως και εμένα να θεωρώ το αντρικό κορμί εξίσου ωραίο με το γυναικείο. Και στην παρούσα φάση να την καταβρίσκω με τον Αλέξανδρο. Χωρίς όμως ωστόσο να μπορώ να απεξαρτηθώ από αυτή την κολλασμένη θέλετε. Ανήθικη θέλετε. Πείτε την όπως θέλετε. Αλλά εμένα αυτή η σχέση με τη γυναίκα του καλύτερου μου φίλου με ολοκληρώνει. Έλα, Κωνσταντίνε. Πού είσαι? Τι έγινε, δεν σ' ακούω καλά. Μπορείς να έρθεις, είναι ανάγκη. Έγινε κάτι? Ναι, η ζωή. Τι έπαθε? Τίποτα δεν έπαθε. Λοιπόν, θα έρθεις? Πότε μωρέ τώρα, γιατί δεν μου λες? Δεν παίρνω το τηλέφωνο. Να ανησυχήσω? Ναι. Πώς είναι τώρα η ζωή, ρε χαμένη, είναι καλά, ζωή! Εδώ είμαι! Α, κατάλαβα. Μαλώσατε, Θα σου πω, κάτσε. Ζωή! Λοιπόν! Με τη ζωή τέλος.
τώρα χωρίζετε επειδή της κλέψαν το δαχτυλίδι. Εξαιτία σου, ηλίθιε! Με χωρίζει εξαιτία σου! Δεν κατάλαβα. Σου είπε πως... Ναι, μου είπε πως θέλει να χωρίσουμε! Ζωή! Άστινε! Δεν καταλαβαίνω, Κωνσταντίνε, τι σου είπε δηλαδή. Σου είπε ότι εγώ κι αυτή... Πέτρο, συγκεντρώσου! Τα πράγματα είναι σοβαρά, μην κάνεις πλάκα! Συγκεντρωμένος είμαι. Δεν κάνω πλάκα. Το ξέρω πολύ καλά ότι είναι σοβαρά τα πράγματα. Τότε τι εσύ κι αυτή μου λες! Τότε τι! Επειδή εσύ κι εγώ. Τι στο πες! Ποια κουβέντα ρε μαλάκα! Πάνω στο σεξ, παιδί μου. Κάτι κάναμε, κάτι είπαμε, τέλος πάντων τη στόμα. Ζωή! Άστινε! Αυτό το πράγμα δεν το περίμενε. Αχ, της ήρθε έτσι, λέει ξαφνικό, λέει της ήρθε. Δεν ξέρει λέει αυτό το πράγμα, λέει πώς να το χωνέψει, λέει. Δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί, λέει. Εσύ! Γιατί της το πες ρε μαλάκα! Είσαι και πολύ μαλάκα! Σε φωνάζει! Ρε Ζωή! Μεγάλο το μαλάκα λέω! Εσένα λέει. Ρε Ζωή, θα σου εξηγήσω! Σκάσε ρε μαλάκα! Σκάσε ρε ξεφτύλης! Φαίνε ρε! Έλα εδώ! Άσε με να το ξεσκίσω το καριόλι! Άσε με! Να δείξω να πατήσω την παλιά Λουκριτία! Που δεν φτάνει που είναι Λουκριτία! Μας έχει πήδηξει και τον άνθρωπο στο μάτι! Ζωή, παρεξήγησε! Δεν είναι αυτό που νομίζεις! Ζωή, έμψε, θα σου εξηγήσουμε. Ποιο το έβαλε! Ζωή, θα σου εξηγήσω! Παλιό μαλάκα! Ζωή! Παρακιώσει! Φιλισμένε! Ο Αλέξανδρος πρέπει να Ήρθε είναι. και έδεσε. Ανοίγω! Όχι! Ναι, να φύγει αυτός! Να μάθει με ποιον κείμενο το μάτια! Παππού! Με ρωτάει λίγο ο παππούς. Παππού, πώς από εδώ. Εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά. Κάτσε κάτω! Έκατσα. Ναι, δηλαδή φεύγανε. Αχ, ποιος θα φεύγει! Παππού! Όχι, από εδώ! Αριστερά! Όχι, δεξιά! Όχι δεξιά! Πάντα αριστερά, παππού! Πάμε! Από εδώ να σου στήσω το φίλο μας! Έλα πολύ. Πέτρος, φίλος των παιδιών. Ναι, φίλος. Φίλος μας. Κολλητός μας. Ναι! Και τον δύο κολλητός. Κατάλαβες παππού. Δικός μας είναι αυτός. Αχ, παππού! Κάτσε να φέρεις τα νιάτα σου! Κάτσε ρε παππού! Κάτσε! Και στην Τασκένδη. Όλη την μετά κυνήγαμε από δυο κοριά. Πιότρο, έχεις πάει στην Τασκένδη. Όχι, δεν έτυχε. Είναι στην αυτή, δεν είναι. Σοβιετική Ένωση. Όχι, δεν πήγα. Λαϊκή Δημοκρατία Ουσμπεκιστάν. Παππού, να σου φέρω καφέ. Καφέ όχι. Τι θέλεις. Τίποτα. Να σου βάλω ένα χυμό. Χυμό, ναι, χυμό. Βάλε, χυμό, ναι. Μέσα στο χυμό να βάλεις και λίγη βότκα. Ναι. Το μετάνιωσα. Να μην βάλεις καθόλου χυμό μέσα, μόνο βότκα. Και καθόλου πάγο μέσα, μόνο βότκα. Ναι. Αυτά που λες. Τα παιδιά μου έχουν πει τα καλύτερα για σας. Είχατε πάει και στη Βιλαρίμπα. Στη Βιλαρίμπα ακόμα τρίβουνε. Στην Ουγγαρία! Εκεί. Μετά μας φέρανε. Εγώ που έδωσα στη Νέα Σμύρνη. Στην Τασκένδη. Παππού! Κάτσε σε παρακαλώ! Αχ, μην δίνει σημασία! Καμιά φορά τα μπερδεύει λιγάκι! Ορίστε τίποτα. Εμείς που λες, παιδί μου! Κιότρο. Οι πολιτικοί πρόσφυγες της Τασκένδης της 7ης πολιτείας, Έλα βάλε βότκα τελείω. Δουλεύαμε μισό χρόνο στο εργοστάσιο, και μισό χρόνο στα χωράφια. Μπαμπάκια! Άσπρα όλα κάτω, άσπρα! Όσο φτάνει το ράτσι. Και το μαζεύαμε σβέλτα να πιάσουμε το στόχο μας. Έλα βάλε τελείω. Είχα βγει πρώτος, θυμάμαι μια φορά. Ήρωας της σοσιαλιστικής συγκομιδής του Μπαμπακιού. Μου είχε δώσει και παράσημο. Βρε! Πού είναι το παράσημο? Δεν ξέρω παππού που είναι παράσημο! Και κάναμε που λες, παιδί μου, ένα γλέντι μέχρι το πρωί στην πλατεία. Την Μπουζούκια, την Παλαράη και ζέρε. Πάμε όλοι μαζί.
Μέχρι το πρωί χορεύανε γιατί η άλλη μέρα ήταν η Κυριακή. Που δεν δουλεύανε. Πλάκα όσο εγώ δουλεύα. Ναι, γιατί χθες ενώ εσύ ξεκολώνεσαι. μόνο καημένος ο με εμάς δεν είχε έρθει στο βλέπει μας. Γιατί είχε βλέπει τη γυναίκα του άρρωστη και την πήγαμε στο νοσοκομείο με το ασθενοφόρο. Τσάμπα όλα εκεί κρατικά. Εγώ πάντως θα ξεπαλώθω στη δουλειά μου στο ποτήρι. Αυτό με τον Κωνσταντίνο έγινε παλιά. Ναι. Πολύ παλιά. Πολύ πηγαίνουμε και μόνο μια φορά πέσεις. Είχε πάρει τη μάνα μια γυναίκα από δύο με εμάς. Σαν να τη βλέπω μπροστά μου. Όμορφη γυναίκα, κρασίβα για γυναίκα. Κοντή όχι. Τι? Για τη γυναίκα του με μάλλον. Παλιά και μία φορά μόνο έτσι για πλάκα. Για την εμπειρία ρε ζωή. Χαίστηκα ρε. Εγώ Κυριακή πακετάρω και τη Δευτέρα έφυγα. Και δεν ήταν ουσμπέκα. Ήταν από το Κασμίρ. Μακύρα την έλεγανε. Ζωή. Φεύγω. Εμείς όμως τη φωνάζαμε Μάκη. Γιατί αυτό το Μακύρα δεν μπορούσαμε να το συζητήσουμε. Και όταν την παίρνανε το ασθενοφόρο, του λέει του με μάτι. Φεύγω κι άμα με ξαναδείς να με χέσεις. Να με χέσεις όχι δεν του είπε. Φεύγω του είπες και να το θυμάσαι άντρα μου πως εγώ τα πετάνω μέσα στο νοσοκομείο. Αλλά εσύ τελοφυλάξεις τον Δαχτυλίδη με το Ζαφύρι. Σαν τα μάτια σου να το φυλάξεις γιατί... Παππού, ίσιανε. Γιατί είναι ιερό και μίλιο. Έτσι του είπε. Αλλά στα ρούσικα. Ζεβετάγια ρε Λίκβιγια του λέει. Και δάκρυσε. Ακούτε μωρέ. Да. Ζεβετάγια ρε Λίκβιγια. Λίκβιγια. Ήτανε νούμα χαραγιά. Που πριν από 200 χρόνια επαναστάτησε. Ακούτε. Επαναστάτησε ο Μαχαραγιάς. Και ήθελε να δώσει στους εργάτες ψήφο και χωράδια. Σαν το μάθαν οι Εγγλέζοι, όλμησαν να τον εσφάξουν. Μια σκλάβα τότε έπαιξε το κεφάλι της κορώνα γράμματα και τον κρύβει στο καλύβι της. Της κάρισε τότε ο Μακαραγιάς στο Δαχτυλίδι. Και αυτή μετά στην κόρη της. Και έτσι από μάνα σε κόρη και από πετερά σε νύχη έφτασε και στη μάνα της Μακύρας. Μα ήτανε μουσουλμάνκα. Και όταν τους κάψαν το χωριό Ινδουιστέ, το πήρε η Μακύρα από το δάκτυλο της σκοτωμένης μάνας της. Και μαζί με τους άλλους πρόσφυγες περάσαν τα βουνά και σκόρπισαν στους 5 ανέμους. Έκασε πατρίδα, έκασε φίλους, έκασε. Όλα τα έκασε. Αλλά το Δαχτυλίδι δεν το πούλησε. Το είχε καλά κρυμμένο και το ψητήρισε του μαμά, την κρυψώνα στο αυτί του. Και την άλλη μέρα πέθανε. Μετά 2-3 χρόνια με τις φασαρίες και τα γεγονότα της στα σκέντης, σαν έμαθα με εμάς πως παίρνει σειρά για Σιβηρία γιατί βλέπεις τον είχαν στην μπούκα οι άλλοι, δηλαδή όχι οι άλλοι και αυτή δική μας ήτανε. Αλλά βλέπεις μετά κι αυτοί γίνανε άλλοι και ήρθω με εμάς σε ένα βράδυ σπίτι μου αργά. Το έδωσε το Δαχτυλίδι και μου λέει «Πήρε Κώστα, πάρ' το και να το καρίσεις εκεί που αγαπάς, εκεί που αξίζει να το καρίσεις. Μην το χάσεις, μην το πουλήσεις, μη στο κλέψουνε. Κακό μεγάλο θα σε βρει και σένα και τον κλέφτη και τον αγοραστή αντίκει να το πουλήσεις. Γιατί αυτό το Δαχτυλίδι είναι αρχαία κληρονομιά και εκεί επάνω του αρχαία ευχή και αρχαία κατάρρη. Τι λες μωρέ σύντροπε του λέω, εσύ μαρξιστής λενινιστής. Πιστεύεις τέτοια παραμύθια. Δεν αποκρίνεται. Μονάχα γέλασε βράχνα. Μου το έβαλε μέσα στη κούφτα και κάθηκε μέσα στο κιόνι. Κι ούτε που το ξανάδαμε ποτέ. Γιατί εγώ. Ελένα! Πιάστε τους μαύρα κοράκια με νύχια γαψά. Πέσανε πάνω στην έργα πια. Παππού που πας! Δεν είμαι αδέσος της παππού! Παρέμενος! Ο Εμμανός φίλος! Ο Κωστάκης! Μεγάλωσα! Έλα παππού, κάτσε! Κάτσε! Εγώ εδώ κάτι έχω χάσει έτσι. Καλέ, γιατί δεν απαντάτε στα κινητά σας. Να είναι καλά το παλικάρι στον πρώτο που μου άνοιξε.
πυροσβεστής. Πού το κατάλαβες? Απ' τη μάνη μου. Χαίρετε, Αλέξανδρος. Γεια σου, Μητάνια, παπά. Παππούς που σου έλεγα. Παππού, φίλος μας είναι, φίλος του Πέτρου. Δικός μας είναι αυτός. Ναι, για μένα δεν είναι. Δικός μας, δικός μας. Και τότε γιατί περπατάει έτσι. Δεν πατάω καλέ κύριε παππού. Έτσι. Εδώ κάτι παίζει η ιδέα μου. Αλέξανδρε, κάτσε από και μη μιλάς καθόλου. Τι έχουμε ρε παιδιά εδώ. Οικογενειακή συγκέντρωση, ένα πράγμα. Ζωή, πού το δαχτυλίδι σου. Αρκαία πληρωμούλια. Τι στο κλέψανε. Θα πεθάνω. Αρκαία ευχή και αρκαία κατάρα. Ποιος τη στο έκλεψε. Δεν ξέρουμε. Και εκτός αυτού τα παιδιά. Ήταν αλλιώς τότε οι άνθρωποι. Τη ζωή μας ούτε που τη λογαριάζαμε. Τι τα παιδιά. Εμείς χωρίζουμε. Εμάς το κόμμα μας πάντρεψε. Θυμάσαι, Αναστασία. Μωρέ, δεν το πάτε μέσα να ξαπλώσει. Αυτόν τον άνθρωπο της ενοχλεί. Μιλάει με την Αναστασία. Ποια είναι αυτή η Αναστασία? Η γιαγιά μου, τε. Η πεθαμένη. Ναι. Όλο σου. Δεν έχει πάρει φωτιά ο κόλος μας. Λέγε ρε φίλε Νάνα. Τι να σου λέω και σένα τώρα. Λέγε βρε ζωή. Ζωή. Ναι. Όχι εσύ. Ναι. Δεν είναι να κοιτάς μόνο την πάρτι σου. Έτσι μας είπε ο καπετάνιος. Ποιος είναι πάλι ο καπετάνιος? Ο καπετάνιος είναι Ζέπος. Να του τα πω. Όχι, να μου τα πεις βέβαια, να μου τα πεις. Ο κύριος Πέτρος το είχε κάνει με τον Κωνσταντίνο. Παλιά, πολύ παλιά. Γιατί. Μαζί σου δεν το έχει κάνει. Ναι ρε μαλάκα. Και να σου πω και κάτι. Ο ένας γκαμιέται με τον άλλον. Δεν περνάει ακόμα. Και το κάνει καλύτερα από σένα. Πες τίποτα. Τι είπες. Τίποτα, Κωνσταντίνε, μην δίνει σημασία. Έχει πιει. Εδώ είσαστε μωρέ. Μισό. Μισό για να καταλάβω. Είσαστε ένα τρίγωνο. Ό,τι θέλετε. Γίνεστε και τετράγωνο. Είχατε δουλειά. Τώρα εξηγούνται όλα μωρή πουτάνα. Πηδιέσαι μαζί του και έχετε κανονίσει να μου φάτε το ζαφύρι. Να σου φάμε. Γιατί ρε. Δικό σου είναι. Της μάνας μου δεν είναι τα μωρή καριόλα. Δεν μου το χάρισε. Αρχίδι. Δεν μου το χάρισε. Τώρα είναι δικό μου. Και στην Τασκένδη. Όλοι δικοί μας είμαστε στην αρχή. Κάνα που δεν είναι κανένας. Στο κλέψαν δεν είπε. Εσύ το πήρες ρε Μπερζάκο. Για να καθαρίσεις τα ντύλια σου με το κοντρό. Έχεις πάει στην Τασκένδη Πέτρο. Όχι! Τι λες μωρέ, γιατί να πάρω εγώ τον δαχτυλίδι της γυναίκας σου? Εδώ παίρνεις τη γυναίκα μου ρε μαλάκα. Το δαχτυλί θα σε χάλαγε. Πρόσεχες. Αναστασία, λίγη βότκα να μου βάλεις. Αλλά να μην βάλεις καθόλου πάγο μέσα. Μόνο βότκα να βάλεις και λίγο χαβιάρι. Λίγο τόσο. Και να σας πω κι εγώ τώρα κάτι. Είμαι τρίτος. Τέλος πάντων. Τέταρτος. Και τα βλέπω τα πράγματα απ' έξω. Ποιος μου λέει εμένα ότι η κλοπή δεν είναι μούφα. Σκηνοθεσία και καλά για να πάρετε τα λεφτά από την ασφάλεια. Λέω εγώ τώρα. Για ασφάλεια μόνο μιλού. Ασφαλή και ασφάλεια χωρίς χαρτιά. Αυτός το πήρε. Τι χαρτιά. Τίτλος ιδιοκτησίας. Ότι το έχεις αγοράσει νόμιμα από νόμιμο ιδιοκτήτη. Α, μάλιστα. Κατάλαβες, τι θα πούνε στην ασφάλεια? Ότι το έφερε παππούς από το Βιλαμπάχο? Τασκένδη. Whatever! Λοιπόν, μάγκες, αφήστε τα σάπια και καθίστε κάτω να εξηγηθούμε. Όπα. Όσοι θέλετε. Άιντε! Έτσι και πουλήσετε το δαχτυλίδι. Θέλω τα μισά. Μισό χρόνο στο εργοστάσιο δουλεύαμε και μισό χρόνο στα χωράφια. Τα μισά. Το 1/3. Και διαζύγιο. Πέτρο. Το 1/3 και διαζύγιο. Κωνσταντίνε, αν σε βολεύει και μαύρα θα με εξυπηρετούσε. Με ρίχνετε, αλλά οκ. Είμαστε συμφωνοί. Όπα, κι εγώ τι να γίνω εγώ. Ήρωας της σοσιαλιστικής συγκομιδής του Παπακιού. Πού κολλάς εσύ ρε. Πάτε καλά, κολλάω. Που καγός και παράσιμο. Βρε, που είναι το παράσιμο. Χέσε μας να πούμε το περάσιμο. Πάτε καλά, κολλάω εγώ. Ναι, ρε, πού κολλάς εσύ? Τσάμπα όλα εκεί κρατικά. Αλήθεια. Εσύ που κολλάς. Θα τα ξεράσω τώρα, αλλά κύριε Πέτρο μας, που πηδάς τον καλύτερο σου φίλο, την κυρία του καλύτερου σου φίλου και μας είχες μόνο για μια εκτιμησούλα. Τι. Ορθολογία στο καποδιστριακό. Θα σε σκίσω, μωρή αδερφή. Θα μου κλάσεις τα χέρια, Μαρκίδα. Έχεις πάει στην Τασκένδη, Πέτρο. Όχι! Φέρ' το δαχτυλίδι μου, Λούκα. Εσύ το έχεις,
σε ένα βράδυ σπίτι μου αργά. Μου έδωσε το δαχτυλίδι και μου λέει «Πύρη Κώστα, πάρ' το και να το καρίσεις εκεί που αξίζει». Γιατί αυτό το δαχτυλίδι είναι αρχαία κληρονομιά και εκεί πάνω του αρχαία ευχή και αρχαία κατάρα. Τι λες μωρέ σύντροφε, του λέω, εσύ μαρξιστής λενινιστής, πιστεύεις τέτοια παραμύθια? Δεν αποκρίθηκε, μονάχα γέλασε φρακτά. Μου το έβαλε μέσα στην λούχτα και κάθηκε μέσα στη νότη. Ούτε ξανά δεν το